Στην ουρά εκεί, έλα. Πάρει και αυτήν τώρα. Τη βάλει την ένα από πίσω και σπρώξει. Πώς θα το παραπώνω ρε. Ό,τι γίνεται ρε. Έχει γρήγορα πια. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τριχιά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Δεν να φύγει τη σκάλα Έλα, έλα, έλα. Περίμενε. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις κατηρία. Όλοι χαζομάρες. Και υπεύθυνοι δήλωσαν τα ονόματα. Και να μας κάποιος στάματα τώρα. Κάνα πενιντάρι είναι σίγουρα. Κάνα πενιντάρι θα είναι σίγουρα. Είναι ρε. Έλα βγάλ' τώρα το καημένο. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση γυριού. Μπορεί να έχει τώρα. Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και. Εδώ μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι, είναι την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Το Και εμείς όταν ανέβηκα πριν. Εκεί κάτι που την ώρα κατέβαινε τέτοιο. Έλα, άντε. Άστρε, κατεβεί και το γάζ κάτω του σκηνή. Άμα φύγει το ζωντανό, δεν ψάξει να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του. Το έβγαλε. Τι που τα ρε πάλι καρέ. το εργαλείο πιο πίσω με γύρισε μια σκάλα και Άστρε να χαρεί τώρα. εντάξει. Άμα δες ξανακριμά.